Mac, I'm gonna. A millionaire, I'm a young money millionaire, tougher than Nigerian hair. My criteria compared to your career just isn't fair. I'm a venereal disease, like a menstrual bleed through the pencil and leak on the sheet of the tablet. Σαμοθράκη day one, let's go! Εννοείται, αυτή την πρώτη χωρίς να κάνεις κράνκ. Μάδια αυτοκίνητο πάρα. Μπορώ να μην βάλω. Τραβήξτε καλαμάρι. Κάποιος θα πρέπει να κατέβει να κλειδώσει. Όχι από εμάς. Γρηγόρη! Να κλείσουμε την πόρτα, εννοεί. Ναι. Κοίτα, άμα βρεις στην αρχή μετά θα κατεβούμε να το πάρουμε με τα πόδια εμείς. Να κατέβω. Ανεβήκαμε επιτυχώς στο πλοίο. Δεν ξεκινήσαμε ακόμα όμως. Στείλα να φυλάξει την κάμερα. Η παράξενη θεία. Δημήτρη, στην κάμερα. Στείνουμε το χωριό. Όλο κάτι έχεις να πεις εσύ. Τετράδα, η πεντάδα εκεί πέρα. Δείξεις λίγο. Δεν έχουν κάνει τίποτα. Ναι, ρε, καρφάλωσαμε κάτι βάθος να... Συγγνώμη, εσύ δεν μου πες πριν ότι ενοχλώ και έφυγα, δεν είναι αυτό κάτι. Εγώ πρώτη φορά εδώ πτυχώς και υποθέτει την πρώτη φορά να το δω. Πόσο πίσω είναι? Ο Νοήτης είναι, ο Νοήτης είναι. Εντάξει, ο Νοήτης είναι λαϊκά. Τόσο άσπρος Σλάβος, μόνο ένας πρέπει να είναι. Ωραία, κάτι πλάτες! Ξέρεις το άλλο πατάτε, μην ψαρώνει. Στα κουβαδάκια. Ψάει από εκεί ρε Γρηγόρη. Ναι, ναι, ναι! Καταπληκτικό! Τι θα γίνει ρε μάνα, κάθε φορά που πηγαίνουμε παραλία θα μου δείξεις και ένας χάντσες, εντάξει, φτάνει. Άμα είχα πατήρι για σένα. Στα η ώρα είναι απόγευμα, αυτό δεν είναι. Ωραία μια κολάρα. Εγώ βλέπω έναν κόλλο να περπατάει, όχι την Αλεξάνδρα. Παρακαλώ τα σεξιστικά σχόλια να σταματήσουν. Άλλο εγώ. Κορίτσια, πιστεύουμε θα μπούμε φέτος. Θα κάτσουμε. Πάλι, λες όχι. Έχουμε μέχρι τις 9, δεν καταλαβαίνω. Άμα δεν πούμε τι θα κάνουμε. Ματσινό σας. Είμαστε στις καρδιές για ακόμα μια φορά και περιμένουμε και ελπίζουμε να μπούμε. Μία φορά μπήκαμε. Με τον παπά σου. Ναι. Κάτω να σπάσει. Δεν πετύχει. Το κρασάρι Βαθύ όμως, γρήγορο. δεν καταλαβαίνω το κάνει. Έλα, βάζω. Πολύ comfortable. Είναι πολύ Εγώ δεν έχω. The struggle is real. Μετά δεν θα έρθω αύριο. Κορίτσια, θέλω να μου πείτε πώς νιώθετε που θα καταφέρουμε να μπούμε καρδιές. Εγώ ευλογημένη.
Κατουργέμαι. Η βάση θλιμμένη. Ακόμα ελπίζω. Ναι. Αν δεν είμαι σίγουρος. Πάμε λίγο εντυπώσεις. Επόμενος. Το κέικ μπανάνας ήταν και γαμό. Αυτά μέχρι τώρα. Παιδιά εδώ, όλα καλά. Εγώ είμαι vegan, οπότε... Αλήθεια. Πνίξτε τι. Σαν τα κατσίκια είχε βόσκη. Είναι vegan όπως ο Αλεξάνδρου, όταν έχει τη Σιμωθράκη, έτρωγε κατσίκι. Εντάξει, είμαι και από εδώ. Τι κάνουμε. Άντε ρε. Έλα. Του higher checks. London. Και στο μάχη ήταν... Πάρτε μας. Είχα ομελέτα. Λέμε κάθε χρονιά πρέπει να πάμε τέτοια από Day 2 φωνιάς. Τσάμπο. Φωνιάς. Δώσε Χρυσό για το vlog. Φωνιάς. Αν έχει 38 βαθμούς και πριν είναι συνομαδική. Πώς περνάμε, παιδιά? Εξαιρετικά. Γρηγόρη, πώς πάει το ταξίδι so far? Εσύ που είσαι πρώτη φορά. Εγώ καλά είμαι. Καλά ήταν και το βράδυ. Τροφιστήκαμε. Καλό αέρα είχε. Είμαι και μοναχός, οπότε απλώθηκα όλη τη σκηνή. Εσύ Βάσο? Για να ακούσω εντυπώσεις. Πώς είμαστε? Το να δώσει και να αφαιρέσει είναι και τα δύο forced, οπότε και τα δύο είναι κομπλέ. Εγώ δεν περνάω ωραία. Εγώ θα το επεξεργαστώ. Ήταν ένας, όχι Νεφέλη, ήταν ένας μπαμπάς που είχε το μωρό εδώ πέρα ρε μαλάκα, σαν να είναι... Ναι, είναι εκεί πάνω ακόμα. Και απλά λέω ότι αυτός ο τυπάς που έδωσε ζωή, Ένα κεφαλάκι αυτή τη μέσα στιγμή σε μπορεί κάτι να το την κορδό. πάρει κιόλας. Τα κορίτσια καταφέραν, ήρθαν φωνιά. Και το πιο σημαντικό θα καταφέρει ο Φέας. Δεν πιστεύω να δυσκολεύεσαι. Είναι στα παπρεσία που αρέσει. Το -2. Πάμε! Άντε, δεν έχουμε μνήμη! Well, I would like to hold my little hand. I will cry, I will cry. I would like to hold my little hand. I will cry, I will cry. Send me in my way, send me in Άντε τα my way. κατήγια μας. Πού είναι ο Νίκος? Send me in my way, send me on my way, send me in my way, send me in my way. Send me on my way. Α, εδώ πέρα δεν φυσάει, αλλά είμαστε vlog update. Κάνα φωτοσουτ θα κάνουμε. Ισχύει. Τώρα είμαστε χάλια. Γιατί πριν πώς ήμασταν? Είμαστε στη χώρα.
Φυσάει πολύ. Day 3, πάμε γριά, νιώθω full Κινέζος τουρίστας αυτή τη στιγμή. Γιατί? Με το self-esteem. Βαριέμαι. Θέλω να το έχω mounted. Παιδιά, πείτε μου ένα γεια. Το δέντρο το έκλεψε τα γυαλιά. Είναι αλβανικός κέντρος αυτό το. Αρχίζεις και βάζεις πάνω τα πράγματά μου, ρε, πορτοφόλι. Χρειαζόμαστε safety measures. Έλα εσύ πάνω και πέρα το σιωπή. Άλεξ, εδώ το κόλπο είναι να κατέβει γρήγορα. Έτσι λέει το έθιμο. Θα ράξουμε εδώ. Έχει και άλλο πιο πάνω. Έχει πολλές. Άμα δεν βγαίνει πάνω από εδώ. Έλα Αλεξάνδρα! Οπ. Ανή. Σαν το καρτούζες με σφίγγαρ καλέτσι. Δεν έβγαλα βίντεο ρε Φάνη, δεν μου πες. Τα καρκαλίτσι. Πάμε Άλεξ. Ο Νόητης είναι σαν μπάρμπας. Νοίτσις, είχε ένα πιτιφού ρε γάμο το μισό. Έφαγε κανείς μισό και τ' άφησε. Γιατί... 3, 2, 1. Yay! Hold your applause. Έκανε challenge Chaplin τώρα. Πόδι έτσι. Michael Jackson. Έλα, Αλεξία, πάρω. Je le referai 20 fois mon amour. De ce que j'ai fait de nous. Si on avait tout. Je le referai 20 fois mon amour. Πάμε. Μπείτε, μπείτε. Μου αρέσει να τα έχω όλα στην πένα. Πάμε. Έχει λίγο. Σας όλα. Ελάτε παιδιά. Καλή όρεξη. Είναι κάποιος που δεν έχει πάρει που Δεν το είδα αυτό. Ούτε εγώ το είδα αυτό. Όλια που ή τους τροφάκι το φαλέκα τσεκ.
Καφεδάκι, πού είναι το τσιγαράκι? Δεν έχει τσιγαράκι, μόνο καφεδάκι. Παιδιά, day 3, ετοιμασίες. Εδώ βλέπουμε ποδάρα Πέτρου, ποδάρα Γρηγόρη. Μέχρι να του άζει, έτσι. Γι' αυτό το παζούμε έκανα. Εδώ οι Λατίνες. Να την πλώσουμε. Και η φω. Πού την έβαλα. Uno, partida. Και εμφάνιση. Πάμε για μετοπική. Όταν θα φτάσει 18 ορφές θα πάει στο μοθράκι θα πει I'm too old for this shit. Εγώ δεν μπορώ. Banana per scale. Pizza night. Πάμε. Εντάξει. Τελευταίος καφέ στα Θέρμα. Πού πήγε η Σοφία? Πήγε να πάρει κρέβαλο. Πήγαμε τα νερά. Αυτά. Να λήξει το ταξίδι, άντε κορίτσια.